Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε τη Μυρτώ Μιλωνά. Η Μυρτώ Μαρία Μιλωνά, όπως την ονομάσανε, λέει ότι γεννήθηκε τυχερή. Βρέθηκε κατά τύχη να σπουδάζει την επιστήμη της διατροφής στη Θεσσαλονίκη και μέχρι σήμερα δηλώνει ερωτευμένη με το αντικείμενο. Το βιβλίο που έχει γράψει, το «Σούζι πάλι τρως», είναι καρπός αυτός του έρωτα. Και επίσης είναι αποτέλεσμα του πείσματος να βγάλει ταμπέλες που κατά καιρούς μας φοράνε οι άνθρωποι. Μία από τις ταμπέλες που είχαν βάλει οι άνθρωποι στη Μυρτώ ήταν της δυσγραφίας. Ότι δεν μπορεί να γράφει, αλλά τελικά ίσως και να μπορεί. Η Μυρτώ μου είπε επίσης να σε εκμυστηρευτώ ότι λατρεύει τα χταπόδια, τις γάτες και τις κουκουβάγες. Δίνω λοιπόν το λόγο στη Μυρτώ. Ό,τι σχόλια θέλετε τα καταγράφετε στο chat, τα συγκεντρώνω και θα τα απευθύνω μετά. Μυρτώ, καλώς όρισες. Ωραία, καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι σήμερα μαζί σας και πραγματικά είναι τιμή μου να βρίσκω βήμα. Ευχαριστώ την όμορφη ζωή που υπάρχει εδώ να ομορφαίνει τη ζωή μας και σένα προσωπικά, Νίκο, για όλη την ζεστασιά και την φιλοξενία. Θα κάνω λοιπόν ένα share screen, αρχίσω να μοιράζομαι την οθόνη μου για να μπούμε στο θέμα που θα μιλήσουμε για τα κιλά, για τις δίαιτες και για όλο αυτό το αδιέξοδο. Να σας συστηθώ κι εγώ. Το ακαδημαϊκό κομμάτι μπορείτε να το δείτε στο ίντερνετ, υπάρχει πρόσβαση παντού. Δεν ξέρω γιατί δεν μπορώ να δω τώρα την παρουσίαση, θα το κάνουμε. Υπηρετώ λοιπόν το χώρο του αδυνατίσματος τα τελευταία 20 χρόνια. Σαν διατροφολόγος, διαιτολόγος ήταν το πρώτο μου πτυχίο και υπηρετώ αυτό το χώρο με αρκετό πάθος, θα έλεγα, τα τελευταία 20 χρόνια. Και πάμε λίγο μαζί να δούμε. Οκ, εδώ είμαστε. Βλέπετε την οθόνη που το πιάτο κουνιέται, το πιάτο γεμίζει και κλείνει. Ωραία, τέλεια. Να σας πω λοιπόν ότι η παρουσίαση σήμερα δεν έχει να κάνει καθόλου με το κομμάτι της διατροφής και δεν θα απαντήσω στο τι χρειάζεται να φάω, πόσο χρειάζεται να φάω, πότε χρειάζεται να φάω. Γιατί όντως το τι θα φάω είναι πάρα πολύ σημαντικό στο κομμάτι του αδυνατίσματος και νομοτελειακά οι άνθρωποι θα πρέπει να τρώνε λιγότερο από αυτό που δικαιούνται για να μπορέσουν να ρυθμίσουν το βάρος τους. Όμως η δίαιτα δεν ξεκινάει ούτε από το πιάτο μας, ούτε από το γυμναστήριο. Η δίαιτα ξεκινάει από το μυαλό μας. Και αυτό, αν και ακούγεται κλισέ, είναι αλήθεια, απόλυτη αλήθεια. Το γνωρίζουν ήδη οι άνθρωποι που έχουν βίωμα. Όμως το γνωρίζουμε και αν γυρίσουμε να κοιτάξουμε γύρω μας. Γιατί βλέπετε στην σημερινή εποχή δεν είναι η γνώση αυτή που μας λείπει. Οι άνθρωποι γνωρίζουμε πολύ καλά και τι πρέπει να κάνουμε για να είμαστε υγιείς, για να είμαστε χαρούμενοι. Υπάρχει πάρα πολλή πληροφορία, έγκυρη πληροφορία εκεί έξω. Γνωρίζουμε πολύ καλά τι πρέπει να κάνουμε, αλλά δεν είναι η γνώση αυτό που μας λείπει. Αυτό που μας λείπει είναι να καλύψουμε το κενό ανάμεσα στο ξέρω τι πρέπει να κάνω και τελικά κάνω αυτό που χρειάζεται. Οπότε και ένας καπνιστής ξέρει ότι το τσιγάρο σκοτώνει, όμως μπορεί να συνεχίζει να καπνίζει. Η διαδικασία λοιπόν του να αλλάξω τη συμπεριφορά ξεκινάει από το μυαλό μας και γι' αυτό θα μιλήσουμε σήμερα, μιλώντας για αυτή την ιστορία που εγώ βιώνω από την απέναντι θέση, από τη θέση της Ξανθιάς που κάθεται. Και το αίτημα συχνά πυκνά ακούγεται το ίδιο. Θα ήθελα να χάσω βάρος. Και οι διαιτολόγοι στερεοτυπικά δίνουμε προγράμματα απώλειας βάρους. Έτσι, εδώ να ανοίξω μια μικρή παρένθεση και να πω ότι επειδή οι λέξεις έχουν σημασία και έχουν νόημα, αυτό από μόνο του, σαν αίτημα, αν διαβάσετε και αν εστιάσετε στις λέξεις, έχουν πολύ αρνητική χρειά. Το θέλω να χάσω βάρος, να χάσω βάρος. Πραγματικά σε ποιον αρέσει να χάνει κάτι?
Και όταν κάτι χάνουμε, συνήθως ψάχνουμε να το ξαναβρούμε. Η απώλεια πονάει, οπότε εξ αρχής ξεκινώντας να μπούμε στο αδυνάτισμα, χακάρουμε τον εγκέφαλό μας αρνητικά. Μόνο και μόνο από το αίτημα και το πώς αυτό ακούγεται. Αλλά ας διερευνήσουμε λιγάκι αυτή την ιστορία για να δούμε τον γκρεμό και το ρέμα που λέει και ο τίτλος της παρουσίασης. Πώς πηγαίνει λοιπόν αυτή η ιστορία? Για αρχή να σας πω ότι αφορά πάρα πολύ κόσμο. Το 37,5% του πληθυσμού της Αμερικής είναι υπέρβαροι και παχύσαρκοι, μια κατηγορία δηλαδή παραπάνω, που σημαίνει ότι τουλάχιστον 250 εκατομμύρια άνθρωποι θα ήθελαν πάρα πολύ να αλλάξουν το σώμα τους και να αλλάξουν το βάρος τους. Οπότε αφορά ένα πολύ μεγάλο μέρος του πληθυσμού. Τι γίνεται όμως όταν μπαίνουν στην διαδικασία? 19 στα 20 άτομα που ξεκινούν να κάνουν δίαιτα ή θα αποτύχουν να χάσουν βάρος ή θα ξαναπάρουν το βάρος που έχασαν μέσα στα πρώτα 2-3 χρόνια. Αυτή είναι μία έρευνα από το Κολοράντο, από το Πανεπιστήμιο του Κολοράντο, και οι έρευνες συνεχίζουν. Από το UCLA, το Πανεπιστήμιο του Λος Άντζελες, λέει ότι το 83% των διαιτώμενων ξαναπήραν το βάρος που έχασαν μέσα σε 2 χρόνια. Όχι μόνο το ξαναπήραν, πήραν και κάποια έξτρα κιλά από το βάρος από το οποίο ξεκίνησαν αρχικά μέσα στην 5ετία. Και οι στατιστικές συνεχίζουν. Το Journal of Obesity, ένα πολύ έγκυρο περιοδικό στον χώρο της διαιτολογίας, αναφέρει ότι το 97% των ανθρώπων που διώχνουν κιλά τα ξαναπαίρνουν μέσα σε λίγα χρόνια. Ίσως να είναι αυτό που σας είπα στην αρχή, ότι ό,τι χάνω ψάχνω να το ξαναβρω. Και άλλες πολλές έρευνες πιστοποιούν αυτό που το αδιέξοδο με το αδυνάτισμα. Μία τελευταία που θα αναφέρω, και την αναφέρω γιατί είναι επισκόπηση άλλων αρκετών μελετών, δείχνει ότι οι άνθρωποι οι οποίοι είναι διαιτώμενοι, δηλαδή συχνά μπαίνουν σε πλάνα διατροφής, τελικά μέσα στο χρόνο αυξάνουν το βάρος τους. Οπότε η ιστορία η οποία αποδεικνύεται είναι ότι κάποιος έχει δυσφορία με το σώμα του και μπαίνει στη διαδικασία να διώξει κιλά. Εάν είναι στο 3 με 5% τα καταφέρνει, όμως μετά ξαναπαχαίνει. Οπότε, μιλώντας για το βάρος, δεν είναι μόνο το να διώξω κιλά, είναι να μπορέσω κιόλας να συντηρήσω μία καλύτερη εικόνα, μία καλύτερη υγεία. Και αυτό δεν συμβαίνει. Και δεν είναι δική μου εμπειρία. Υπάρχουν πάρα πολλή τεκμηρίωση πίσω από την φράση ότι οι δίαιτες δεν δουλεύουν. Και οι έρευνες έχουν δείξει ότι ο περιορισμός της τροφής που έχει σκοπό την απώλεια του βάρους τελικά οδηγεί σε αύξηση του σωματικού βάρους. Το λένε οι έρευνες. Ανάσα. Το λένε οι έρευνες, λένε πολλοί άνθρωποι που έχουν μπει στη διαδικασία, το επιβεβαιώνουν δηλαδή από προσωπικό βίωμα. Το είχε πει η Σπεράντα Βρανά πάρα πολύ ωραία με μία τάκα «Οι δίαιτες με πάχυναν». Το έχει πει και η Σούζη. Έτσι λοιπόν, πριν προχωρήσω παρακάτω, θέλω στο σημείο αυτό να καταλάβεις ότι δεν είσαι ο μόνος. Δεν είσαι μόνος. Το θέματα του βάρους αφορούν ένα πάρα πολύ μεγάλο μέρος του πληθυσμού. Δεν υπάρχει τίποτα στραβό με την αυτοεπιβολή σου ή με τον εθισμό στις τροφές. Δεν υπάρχει τίποτα στραβό πιθανότατα με το μεταβολισμό σου. Έτσι συμβαίνει. Έτσι συμβαίνει γιατί η δίαιτα σαν εργαλείο, τουλάχιστον με την έννοια που της έχουμε δώσει μέσα από τη βιομηχανία του αδυνατίσματος, γιατί το αδυνάτισμα είναι βιομηχανία,
Η δίαιτα λοιπόν με την έννοια που της έχουμε δώσει, με την έννοια της στέρησης, με την έννοια του περιορισμού, δεν είναι σωστό εργαλείο, δεν δουλεύει. Είναι σαν να προσπαθείς να ξεβιδώσεις μία βίδα με ένα πυρούνι. Γίνεται, δεν γίνεται, δεν φταίς ούτε εσύ, ούτε το πυρούνι. Φταίει το ότι είναι λάθος εργαλείο. Η δίαιτα με την μορφή που την ξέρουμε όλοι, ε, να πω μία, γάλα με δημητριακά το πρωί, ένα μήλο στο πρόγευμα, ψητό με σαλάτα το μεσημέρι, ένα γιαούρτι το απόγευμα ε, και σαλάτα με ψητό το βράδυ. Η δίαιτα με την έννοια που τις έχουμε δώσει μέσα από τη βιομηχανία δεν δουλεύει και πίσω από αυτό υπάρχει αρκετή τεκμηρίωση, οπότε θα ήθελα λίγο να αναπνεύσουμε και να αναγνωρίσουμε όντως ότι είναι αδιέξοδο. Μακροπρόθεσμα σίγουρα. Ε, Ένα πολύ όμορφο για μένα προσωπικά που κάθομαι από την απέναντι μεριά αδιέξοδο, γιατί ήταν η αφορμή να ξεκινήσω ένα δικό μου ταξίδι εκπαιδευτικό και αυτοβελτίωσης για να απαντήσω τελικά ε, στο αν αδυνατίζουν οι άνθρωποι, στο πότε αδυνατίζουν οι άνθρωποι, στο πώς αδυνατίζουν οι άνθρωποι. Συγκεκριμένες απαντήσεις δεν έχω να σας δώσω, γιατί είναι ένα ταξίδι πολύ προσωπικό για τον καθένα. Όμως μπορώ σίγουρα να σας πω ότι ναι, υπάρχει αποτελεσματικό αδυνάτισμα και ότι οι άνθρωποι, υπάρχουν πάρα πολλοί οι οποίοι τα έχουν καταφέρει να διώξουν κιλά, να αλλάξουν το σώμα τους, να αλλάξουν τον τρόπο ζωής τους. Και μία πολύ σημαντική ερώτηση για να απαντήσουμε είναι το πότε. Οι άνθρωποι αδυνατίζουν μόνο όταν αυτοί είναι έτοιμοι. Και επειδή είναι ένα δικό μας προσωπικό ταξίδι, χρειάζεται να είμαστε έτοιμοι να το κάνουμε, να ξεκινήσουμε δηλαδή για τους σωστούς λόγους. Πότε οι άνθρωποι λοιπόν είναι έτοιμοι? Θα σας μιλήσω λίγο για την θεωρία για την αλλαγή της συμπεριφοράς, καθώς η σύτηση είναι μια πολύ βασική ανθρώπινη συμπεριφορά και τα στάδια αλλαγής της συμπεριφοράς έχουν περιγραφεί από τους ψυχολόγους Προτζάσκα και τον Ντι Κλεμέντε και φαίνεται ότι είναι μια διαδικασία, ένας κύκλος. Ένας κύκλος, η ζωή μας κύκλους κάνει, όχι ακριβώς έτσι, σπήρες κάνει, αλλά θα ξεκινήσουμε αναγνωρίζοντας ότι είναι μια διαδικασία η οποία έχει στάδια. Ξεκινάμε λοιπόν από το στάδιο της άρνησης. Το στάδιο της άρνησης, η αλήθεια είναι ότι δεν συναντάμε τους ανθρώπους θεραπευτικά, γιατί κανείς δεν μπορεί να ξεκινήσει με ένα δεν. Ποιος μπορεί να ξεκινήσει με ένα δεν? Στο στάδιο της άρνησης είναι ένα στάδιο όπου το άτομο δεν θέλει και δεν μπορεί να αλλάξει. Αγνοεί το πρόβλημα ή έχει ματαιωθεί τόσες πολλές φορές που πλέον το έχει βάλει πίσω. Ακούμε πάρα πολλά δεν υπάρχει πρόβλημα, δεν θέλω να αλλάξω, δεν με νοιάζει να αλλάξω, δεν θα ξαναπροσπαθήσω να αλλάξω, δεν μπαίνω στη διαδικασία. Υπάρχει άρνηση και στην άρνηση τους ανθρώπους δεν, όμως της διαδικασίας το οποίο λέει δεν θέλω και δεν μπορώ να αλλάξω. Αυτό όμως κάποια στιγμή αλλάζει και προχωράει και γίνεται σκέψη ή αλλιώς διαπραγμάτευση. Αυτό ίσως να είναι το πιο δύσκολο στάδιο στη διαδικασία της αλλαγής, γιατί μιλάμε για αλλαγή και όταν μιλάμε για αλλαγή δεν μιλάμε μόνο για αλλαγή βάρους, μιλάμε για αλλαγή της σύντησης, αλλαγή των συνηθιών μου, αλλαγή της καθημερινότητάς μου, αλλαγή των καθημερινών μου επιλογών. Έτσι λοιπόν αρχίζει και εμφανίζεται ένα αλλά. Εκεί που δεν θέλω, δεν μπορώ, υπάρχει ένα αλλά. Δεν μπορώ να αλλάξω, δεν νιώθω έτοιμος να αλλάξω, αλλά κάτι έχει αρχίσει να με ενοχλεί. Αλλά θέλω να αλλάξω. Δηλαδή και θέλω και δεν θέλω. Και σε αυτό το στάδιο, στο στάδιο της διαπραγμάτευσης,
Οι άνθρωποι βιώνουμε μία εσωτερική σύγκρουση. Μία εσωτερική σύγκρουση σαν έχουμε το αγγελάκι και το διαολάκι, φάει μην τρως, το οποίο βγαίνει και συναισθηματικά, δηλαδή ξεκινάω το πρωί και έχω πάρα πολύ διάθεση και πάρα πολύ δύναμη και πάρα πολύ όρεξη και ξεκινάω να τα κάνω όλα σωστά και μέχρι το απόγευμα τα έχω διαλύσει. Ή κάνω δίαιτα, ξεκινάω τη Δευτέρα, την Τετάρτη, δεν κάνω τίποτα. Και αυτή η αμφιθυμία βγαίνει και στη συμπεριφορά μου και στο συναίσθημά μου. Είναι σαν να τσακώνομαι εσωτερικά με τον εαυτό μου. Είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο στάδιο, το στάδιο της διαπραγμάτευσης, ακριβώς γιατί είναι συγκρουσιακό και σε αυτό ακριβώς το στάδιο υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μένουν κολλημένοι χρόνια. Αυτό όμως το στάδιο οριμάζει και όταν οριμάζει γίνεται προετοιμασία. Το λέμε προετοιμασία γιατί είναι το πρώτο ναι που ακούγεται. Είναι ότι ναι, θέλω να αλλάξω και ψάχνω να δω πώς μπορώ να αλλάξω. Δεν είμαι σίγουρη ακόμα ότι μπορώ, αλλά ψάχνω να βρω στο πώς θα μπορούσα να αλλάξω. Αρχίζω να εστιάζομαι σε λύσεις. Είναι η φάση που ο άνθρωπος θα κάνει αυτό το Google search να βρει διαιτολόγο. Είναι η φάση που το άτομο θα ανοίξει τα συρτάρια να βρει παλιότερες δίαιτες. Είναι η φάση που αρχίζω και προετοιμάζομαι να δω τι πειραματισμούς θα κάνω και πώς θα μπορέσω να ενδυναμώσω το μπορώ να το κάνω. Η προετοιμασία θέλω να πω εδώ ότι είναι ένα πάρα πολύ βασικό στάδιο στην διαδικασία της αλλαγής και οι άνθρωποι στο αδυνάτισμα θέλουμε να το ξεπεράσουμε, δεν το αναγνωρίζουμε καν. Μπαίνω στην αποφασιστικότητα, το αποφάσισα θα αλλάξω και επειδή το αποφάσισα θεωρώ ότι θα το κάνω κιόλας. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Χρειάζεται αυτή η φάση της προετοιμασίας και χρειάζεται να δώσουμε χρόνο σε αυτή τη φάση της προετοιμασίας, γιατί ανάλογα με το πόσο καλή προετοιμασία θα κάνουμε, τόσο καλύτερο αποτέλεσμα θα έχουμε. Έτσι και ένας αθλητής, για παράδειγμα, ανάλογα με την προετοιμασία του, έχει και τα αποτελέσματα, έχει και τις ανάλογες επιδόσεις. Ένας μαθητής, τώρα που δίνουν και πανελλήνια στα παιδιά, καλή τους επιτυχία, ανάλογα με την προετοιμασία που έχει κάνει για τις εξετάσεις, θα γράψει και στις εξετάσεις. Η προετοιμασία είναι ένα πάρα πολύ βασικό στάδιο μέχρι να μπούμε στο επόμενο στάδιο, που είναι το στάδιο της δράσης και της διατήρησης. Δράση είναι όταν θέλω να το κάνω, μπορώ να το κάνω και τελικά το κάνω. Τι κάνω? Αυτά που χρειάζεται να κάνω. Να έχω οργανωμένα γεύματα, να πίνω νερό, να τρώω ποιοτικές τροφές, να έχω αρκετά λαχανικά στη διατροφή μου, να έχω κίνηση. Τα κάνω. Και τα κάνω σχετικά εύκολα, γιατί έχω βρει μια δράση η οποία μπορεί να κουμπώσει στον δικό μου τρόπο ζωής. Και όταν αυτό που κάνω, το κάνω για ένα διάστημα μεγαλύτερο των 6 μηνών, μετά μιλάμε για διατήρηση. Μετά δηλαδή μιλάμε συμπεριφορικά ότι αυτή η δράση έχει γίνει εν μέρει δική μου. Και μιλάμε για τη διατήρηση που είναι το επόμενο στάδιο. Και κάπου εκεί, γυρίζοντας πίσω στον κύκλο, μπορείτε να δείτε ότι υπάρχει και το στάδιο της υποτροπής. Το έχουμε γράψει στη συντήρηση, αλλά το στάδιο της υποτροπής μπορεί να συμβεί σε οποιοδήποτε μέρος της διαδικασίας. Χρειάζεται λοιπόν να αναγνωρίσουμε ότι η υποτροπή, το να μην πηγαίνουν τα πράγματα καλά ή το να μην πάνε τα πράγματα καλά ή το να κάνω ένα υπερφαγικό ή το να περάσουν οι γιορτές και να βγω από το πρόγραμμά μου, είναι μέρος της διαδικασίας. Η υποτροπή είναι μέρος της διαδικασίας και μένω σε αυτό, γιατί οι άνθρωποι που έχουν θέμα με το βάρος τους έχουν διάφορα κοινά. Ένα κοινό που εγώ έχω επισημάνει είναι ότι είναι πολύ πολύ σκληροί με τον εαυτό τους. Έτσι λοιπόν το στάδιο της υποτροπής δεν μπορούν εύκολα να το διαχειριστούν, θυμώνουν, ματαιώνονται και γυρνούν και ξαναμπαίνουν πάρα πολύ εύκολα στην άρνηση.
Έτσι, ας πούμε, μετά το Πάσχα, στο γραφείο υπάρχουν πάρα πολλές ακυρώσεις ή αναβολές των ραντεβού, με το πρόσχημα ότι «ΟΚ, κάτσε λίγο να πάρω μια εβδομάδα, κάτσε λίγο να το ξαναδώ». Ε, οπότε είναι μια δυσκολία που έχουμε στο να διαχειριστούμε το κομμάτι της υποτροφής, που όμως χρειάζεται να ξέρετε ότι είναι μέρος της διαδικασίας του να αλλάξω, και το οποίο κρύβει ένα εξαιρετικό δώρο, μαθήματα. Τα μαθήματα τα παίρνουμε όταν τα πράγματα δεν πηγαίνουν καλά. Και αυτά τα χρειαζόμαστε, τα μαθήματα, για να μπορέσουμε να χτίσουμε καλύτερα τη δράση μας. Όπου μετά τερματίζει. Και στην διαφάνεια αυτή υπάρχουν δύο λέξεις, ο τερματισμός και η συντήρηση, που είναι πολύ συνυφασμένες με το αδυνάτισμα. Γιατί οι άνθρωποι έχουν, στο χώρο των κιλών υπάρχουν πάρα πολλές περιοριστικές πεποιθήσεις. Αλλά μία χαρακτηριστική έχει να κάνει με την νοοτροπία των ανθρώπων, ότι μπαίνουν να κάνουν δίαιτα για ένα περιορισμένο χρονικό διάστημα, μέχρι να πιάσουν το στόχο βάρους, μέχρι να ρίξουν τη χολυστερίνη τους, μέχρι το καλοκαίρι, μέχρι να φορέσουν το συγκεκριμένο τζιν. Όπου κάνουν κάτι για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, το οποίο τερματίζει, και μετά είναι η συντήρηση. Δηλαδή, κάνω δίαιτα, πιάνω το στόχο μου και μετά συντηρούμε. Αυτό είναι το pathway, είναι το μονοπάτι που οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν στο μυαλό τους όταν μιλάμε για δίαιτα, κιλά και αδυνάτισμα. Κάτι το οποίο δεν δουλεύει. Κάτι το οποίο όμως δεν δουλεύει. Και το δεν δουλεύει το είδαμε ότι τεκμηριώνεται, και το δεν δουλεύει, είμαι σίγουρη ότι μπορείτε, όσοι έχετε κάνει δίαιτα, να το πιστοποιήσετε και εσείς. Έτσι λοιπόν, να πω ότι συντήρηση με την έννοια της συντήρησης, πρόγραμμα συντήρησης κτλ. Δεν υπάρχει στο αδυνάτισμα, καθώς μαθαίνω να τρώω, μαθαίνω να σιτίζομαι, αφορά τις διατροφικές μου συνήθειες, και επειδή οι διατροφικές επιλογές είναι μια επιλογή το τι θα φάω, που θα κάνω 4-5 φορές τη μέρα, κάθε εβδομάδα, κάθε μήνα, όλο το χρόνο. Οπότε μιλάμε για μια επιλογή 4 φορές επί 7, 28 φορές την εβδομάδα, μία επιλογή, περίπου 120 επιλογές το μήνα, φανταστείτε. Από αυτές τις 120 επιλογές εννοείται ότι κάποιες επιλογές θα είναι off. Οπότε δεν μας ενδιαφέρει τι συμβαίνει κάποτε, μας ενδιαφέρει τι συμβαίνει ως επιτοπλίστων. Και δίαιτα δεν είναι κάτι που πρέπει να κάνουν άνθρωποι που έχουν πρόβλημα. Δηλαδή, δίαιτα δεν πρέπει να κάνει μόνο ένας άνθρωπος που έχει χολυστερόλη, που έχει υπέρταση, που έχει παραπάνω λίπωση, που έχει γοφούς. Δίαιτα είναι οι επιλογές των τροφών που κάνω, οπότε δίαιτα κάνουμε όλοι έτσι κι αλλιώς. Κάνουμε επιλογές όλοι έτσι κι αλλιώς. Αυτό δεν τερματίζει κάπου. Χρειάζεται να το ξέρουμε. Πάνω σε αυτά λοιπόν ακριβώς τα στάδια αλλαγής της συμπεριφοράς, είναι δομημένο και είναι δομημένη και η ιστορία της Σούζης. Η Σούζη είναι μία ηρωίδα, η οποία γεννήθηκε μέσα από τις ιστορίες, το feedback των πελατών μου. Που θεωρώ και τους μεγαλύτερους δασκάλους μου, οι πελάτες μου. Εκεί έχω αφιερώσει και το βιβλίο μου. Καθώς όσο διαφορετικοί και να είναι οι άνθρωποι, διαφορετικό φύλο, διαφορετική ηλικία, διαφορετικό background, διαφορετικά βιώματα, όταν το θέμα έρχεται στο αδυνάτισμα, χρησιμοποιούν παρόμοιο λεξιλόγιο, έχουν παρόμοιους περιορισμούς, συναντούν παρόμοιες δυσκολίες. Έτσι λοιπόν όλα αυτά τα κοινά έρχεται να ενσωματώσει η Σούζη μέσα από το βιβλίο, και περιγράφοντας το δικό της μονοπάτι πάνω σε αυτά τα στάδια που μοιράστηκα εγώ, που σας μοιράστηκα στην παρουσίαση, στάδια για την αλλαγή της συμπεριφοράς.
Έτσι λοιπόν χρειάζεται να είμαι έτοιμος και ένας τρόπος για να δείτε εσείς πόσο έτοιμοι είστε, μπορείτε να απαντήσετε στην ερώτηση. Σε μία κλίμακα από το 1 έως το 10, θεωρώντας το 10 το πιο σημαντικό πράγμα, πόσο σημαντικό μου είναι να ρυθμίσω το βάρος μου. Έτσι βαθμολογήστε σε μία κλίμακα από το 1 έως το 10 πόσο σημαντικό μου είναι τώρα να ρυθμίσω το βάρος μου, να φτιάξω τη διατροφή μου, να ξεκινήσω άσκηση, όποια συμπεριφορά εσείς θέλετε να δουλέψετε, θεωρώντας το 10 ότι είναι το πιο σημαντικό πράγμα στη ζωή σας τώρα. Αυτή είναι μία ερώτηση και η δεύτερη ερώτηση για να δούμε την ετοιμότητα είναι πόσο σίγουρη είμαι ότι θα τα καταφέρω. Στην κλίμακα από το 1 έως το 10, θεωρώντας το 10 ότι είναι πάρα πολύ σίγουρη, είναι done deal, έχει συμβεί ήδη, απλά δεν το βλέπετε εσείς ακόμα. Ανάλογα λοιπόν με τις απαντήσεις στην κλίμακα, μπορούμε να δούμε σε ποιο στάδιο, να γυρίσω λίγο πίσω, σε ποιο στάδιο είναι ο κάθε άνθρωπος και να τον συναντήσουμε εκεί που ξεκινάει το ταξίδι του. Γιατί είναι πολύ συνηθισμένο, έτσι, και σαν διαιτολόγοι να πω ότι δεν έχουμε μάθει, δεν έχουμε δεξιότητες στη σχολή τέτοιου τύπου συμπεριφορικές. Μάθαμε περισσότερο βιοχημεία. Αλλά είναι πάρα πολύ συνηθισμένο ένας άνθρωπος να είναι στη διαδικασία της προετοιμασίας, ότι ναι, ξέρεις, κάτσε λίγο να πάω στο διαιτολόγο. Πηγαίνει στο διαιτολόγο και είναι στη φάση της διαπραγμάτευσης, δεν ξέρει αν θέλει να το κάνει. Μπορεί να είναι στη φάση αυτή της διαπραγμάτευσης ή της προετοιμασίας. Ο διαιτολόγος όμως του δίνει ένα χαρτί, το οποίο τον αναγκάζει να μπει σε δράση, και εκείνος δεν καταφέρνει να το κάνει και ματαιώνεται ο ίδιος. Δεν είναι πρόβλημα του όμως, είναι ότι δεν ήταν στη συγκεκριμένη φάση, δεν ήταν έτοιμος να πάρει το χαρτί. Οκ. Και δεν ξαναεμφανίζεται στο διαιτολόγο, τα βάζει ο διαιτολόγος με τον εαυτό του, πω να κοίτα, δεν τα κατάφερα, δεν τα είπα μάλλον καλά. Τα βάζει ο πελάτης, ο διαιτώμενος με τον εαυτό του, να κοίτα να δεις πάλι τα ίδια, πήρα τη δίαιτα, δεν τα κάνω, κάτι στραβό έχω εγώ, κάτι τρέχει με την πειθαρχία μου, κάτι τρέχει με την αυτοεπιβολή μου, μπαίνει μετά ξανά πάλι σε άρνηση. Όμως τα πράγματα δεν είναι έτσι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι όταν δουλεύουμε τη σχέση μας με το σώμα μας, να γυρίσω λίγο μπροστά. Να γυρίσω λίγο μπροστά. Το σώμα μας που είναι το όχημα για τη ζωή μας. Όταν δουλεύουμε τη σχέση μας με το φαγητό, είναι σαν να... ποτέ δεν είναι τόσο επιφανειακό όσο ακούγεται το να χάσω κιλά. Οκ, οπότε ο τρόπος, να πω έτσι, που προτείνει η διαισθητική διατροφή, η Σούζη, ή ένα tip που θα ήθελα εγώ να μοιραστώ μαζί σας σήμερα, ψάχνοντας να βρούμε αυτό το διέξοδο, είναι να μάθουμε να αφουγκραζόμαστε και να ακούμε το σώμα μας. Γιατί η μεγαλύτερη δυσκολία που συναντάμε πρακτικά, ειδικά σε ανθρώπους που έχουν πλούσιο διαιτητικό ιστορικό, δηλαδή που έχουν κάνει πολλές φορές δίαιτα, και πραγματικά έχω συνεργαστεί με ανθρώπους που κάνουν περισσότερα χρόνια δίαιτα από όσα εγώ είμαι διαιτολόγος. Βγαίνοντας λοιπόν από τα πολλά χρόνια στερετικών πλάνων διατροφής και περιορισμού, οι άνθρωποι ξεμάθαμε να ακούμε την εσωτερική μας φωνή. Ξεμάθαμε να ακούμε την πείνα μας και μάθαμε να τρώμε συγκεκριμένες ώρες, συγκεκριμένα φαγητά, συγκεκριμένες ποσότητες, πεινάμε δεν πεινάμε. Οπότε ένα από τα πολλά κακά που κάνει η δίαιτα, με την έννοια, ξαναλέω, που της έχει δώσει η βιομηχανία του αδυνατίσματος, είναι ότι σταματήσαμε να ακούμε το σώμα μας. Σταματήσαμε να ακούμε το πόσο πεινάμε, το πότε χορταίνουμε, το πότε πεινάμε. Και η πείνα και ο κορεσμός είναι δύο πολύ πολύ βασικά καμπανάκια, αδιάψευστα, γιατί το σώμα λέει πάντα και μόνο την αλήθεια.
Οπότε, αν οι άνθρωποι τρώγαμε όταν πεινούσαμε και σταματούσαμε όταν χορτάσουμε, δεν θα είχε κανένας άνθρωπος θέμα με το βάρος του. Αυτή λοιπόν είναι μια δεξιότητα και είναι μια δεξιότητα, αν μου επιτρέπετε, ζωής. Δεν τελειώνει στους 3 μήνες, στους 6 μήνες ή στον 1 χρόνο που τελειώνει η δίαιτα. Και έτσι, αφού είδαμε το αδιέξοδο με το αδυνάτισμα, που πραγματικά θέλω να αντιληφθείτε ότι δεν αφορά κάποιον άνθρωπο, αφορά την πλειοψηφία των διαιτώμενων, 9 στους 10, το 97% περισσότερο από 9 στους 10, που είδαμε το αδιέξοδο του αδυνατίσματος. Είναι πολύ σημαντικό να δούμε λίγο αυτόν τον λαβύρινθο με το πού βρίσκομαι εγώ τώρα και να απαντήσουμε για το αν το αδυνάτισμα μπορεί όντως να είναι αποτελεσματικό και μόνιμο, και να σας απαντήσω ότι ναι, μπορεί να είναι, και έχει ένα μυστικό συστατικό, το οποίο μυστικό συστατικό είναι, παιδιά, η χαρά. Και αυτό ακούγεται αρκετά αντιφατικό, γιατί σε κανέναν δεν αρέσει να πεινάει, σε κανέναν δεν αρέσει να στερείται γεύσης, να στερείται απόλαυση, να στερείται το delivery. Όμως είναι ο μοναδικός τρόπος για να μπορέσουμε οι άνθρωποι να αλλάξουμε οτιδήποτε θέλουμε στη ζωή μας, όχι μόνο το βάρος μας ή τον τρόπο που τρεφόμαστε. Ό,τι θέλουμε να αλλάξουμε οι άνθρωποι στη ζωή μας, χρειάζεται να το χτίσουμε με συμπεριφορές που να έχουν μέσα χαρά. Να μπορώ να τις υποστηρίξω, να τις κάνω εύκολα, να μην έχουν για εμένα πολύ κόπο, να μπορώ να τις υποστηρίξω, να είναι ρεαλιστικές στον δικό μου τρόπο ζωής. Οι άνθρωποι, θέλω να γνωρίζετε ότι σαν όντα, φύση, δεν είμαστε προγραμματισμένοι να κάνουμε το σωστό, το υγιές. Οι άνθρωποι φύση είμαστε προγραμματισμένοι να κάνουμε το οικείο, αυτό που μας είναι οικείο, αυτό που μας είναι γνώριμο, αυτό που έχουμε συνηθίσει. Οπότε χρειάζεται να μπούμε σε μια διαδικασία για να αλλάξουμε τις συνήθειές μας. Και αυτή η διαδικασία δεν είναι γραμμική, δεν πηγαίνει δηλαδή γραμμικά, αχ, τώρα το έμαθα και κάνω ένα βήμα τη φορά σαν παρέλαση. Η διαδικασία της αλλαγής μοιάζει με χορό. Μοιάζει, κάνω 2-3 βήματα μπροστά, κάνω ένα βήμα πίσω. Ε, Έχει αρκετές υποτροπές, έχει μαθήματα, έχει αρκετές ρυθμίσεις, πρέπει να το ρυθμίσω. Και αξίζει τον κόπο. Αξίζει τον κόπο γιατί το αδυνάτισμα δεν έχει να κάνει μόνο με το αισθητικό κομμάτι, με το πώς είμαι, πώς φαίνομαι, πώς χωράω στα ρούχα μου. Ούτως ή άλλως δεν υπάρχει άνθρωπος που να γράφει το βάρος του στο κουτελό του. Έχει να κάνει με την υγεία μου, έχει να κάνει με το επίπεδο ενέργειάς μου, έχει να κάνει με τη διάθεσή μου. Η θρέψη του σώματος, το τι θα φάω και η θρέψη του σώματος έχει να κάνει με το πόσο χαρούμενος είμαι, έχει να κάνει με το πόσο υγιής είμαι. Και λέγοντας υγεία, ενώ να είμαι σε θέση να περπατήσω στη ζωή μου, okay? Και αυτό πάντα αξίζει τον κόπο. Η πρόοδος λοιπόν δεν είναι γραμμική, είναι μια διαδικασία, θυμίζει πάρα πολύ το μονοπάτι της αυτοβελτίωσης. Και με την Σούζη λέμε ότι ο συγγραφέας απλά ξεκινάει να γράφει ένα βιβλίο. Εμένα το βιβλίο ξεκίνησα να το γράφουν οι πελάτες μου. Ο αναγνώστης είναι αυτός που το τελειώνει το βιβλίο, είναι αυτός που τελικά δίνει ζωή στο βιβλίο. Και στο αδυνάτισμα, επειδή ποτέ, όπως είπα, δεν είναι τόσο επιφανειακό όσο ακούγεται,
Λύσεις οι οποίες ακούγονται μαγικές, λύσεις οι οποίες ακούγονται γρήγορες, εύκολες και χωρίς σκόπο, δεν υπάρχουν και ίσως να είναι και επικίνδυνες, θέλω να ξέρετε. Οπότε, μπαίνοντας σε αυτήν την διαδικασία, σκεφτείτε να κάνετε δράσεις οι οποίες θα τις απολαμβάνετε και θα τους δώσετε χρόνο για να μπορέσουν να δουλέψουν. Και εκεί στο κομμάτι του χρόνου θέλω να μείνω, γιατί το αδυνάτισμα έχει βιασύνη. Οι άνθρωποι βιαζόμαστε για αποτελέσματα. Θέλω να ξεφορτωθώ τα κιλά μου. Βιαζόμαστε. Θέλω γρήγορα αποτελέσματα. Δεν αντέχω άλλο. Βγαίνει όλο αυτό. Αλλά αν το σκεφτείτε, στη λέξη βιασύνη, το πρώτο συστατικό είναι η λέξη βία. Και όταν το σώμα μας το αντιμετωπίζουμε με βία, δεν έχουμε καμία απολύτως πιθανότητα να πετύχουμε. Δεν υπάρχει καμία πιθανότητα να πετύχουμε με οποιαδήποτε προσπάθεια που έχει να κάνει με χρήση βίας απέναντι στον εαυτό μας. Υπάρχει ένα κομμάτι μας που θα αντισταθεί στεναρά σε αυτό και χρειάζεται να αλλάξουμε λίγο την νοοτροπία μας. Αυτή είναι και η πρότασή μου, από το τιμωρητικό. Και μιλάω σαν διαιτολόγος, γιατί οι διαιτολόγοι πολλές φορές είμαστε συμφασμένοι με ένα μαστίγιο ή έρχονται άνθρωποι και μου λένε θέλω αστυνόμευση, δεν τα καταφέρνω μόνος μου, θέλω τον αστυνόμο μου, θέλω τον επόπτη μου. Οπότε σε αυτό να πω ότι δεν θυμάμαι τι θέλει να πω. Έχασα τον ήρμό μου, μάλλον γιατί τελείωσα. Δεν Οκ. πειράζει, κυρία. Εμείς σας αγαπάμε και έτσι. Εντάξει, Ναι. θυμάμαι πως ήθελα να τελειώσω κάτι άλλο, σκέφτηκα, είδα λίγο το chat και αυτά ήθελα να μοιραστώ μαζί σας. Δεν, ελπίζω να μην σας κούρασα με την παρουσίαση. Χρειάζεται, ναι, το θυμήθηκα, να το πω. Επειδή λοιπόν υπάρχει αυτό το περιοριστικό κομμάτι και το κομμάτι της αστυνόμευσης και το κομμάτι της τιμωρίας και ότι είσαι χοντρός, πρέπει να σταματήσεις να τρως, πρέπει να κόψεις τα γλυκά, πρέπει να στερηθείς σε γεύσεις. Γινόμαστε κακοί με τον εαυτό μας. Μπαίνουμε σε μια φάση αστυνόμευσης και περιορισμού. Αυτό, παιδιά, δεν πετυχαίνει. Όσες φορές και να το έχετε προσπαθήσει, θα συνεχίσει να μην πετυχαίνει. Γιατί είναι η νοοτροπία τέτοια που δεν πετυχαίνει. Χρειάζεται να αρχίσουμε να φροντίζουμε το πιάτο μας, όχι γιατί πρέπει, όχι γιατί μας το λέει ένας διαιτολόγος, όχι γιατί έχουμε κιλά. Χρειάζεται να αρχίσουμε να φροντίζουμε το πιάτο μας γιατί θέλουμε να φροντίσουμε τον εαυτό μας, θέλουμε να θρέψουμε το σώμα μας, θέλουμε να ζήσουμε και να είμαστε χαρούμενοι και υγιείς, θέλουμε να νιώσουμε καλύτερα μέσα στο σώμα μας. Είναι διαφορετικό το σημείο εκκίνησης. Οπότε, τρώω λαχανικά, για παράδειγμα, που είναι μια πολύ συχνή οδηγία που δίνουν οι διαιτολόγοι, δεν τρώω λαχανικά και τιμωρούμε και νιώθω ότι βοσκάω και νιώθω χάλια, αλλά το κάνω γιατί πρέπει, το κάνω γιατί μου το είπε ο διαιτολόγος μου, το κάνω γιατί το γράφει δίαιτα. Δεν θα συνεχίσω να τρώω λαχανικά για πολύ καιρό. Θα το κόψω στο τρίμηνο. Η άλλη νοοτροπία λέει ότι τρώω λαχανικά και βάζω σαλάτες στη διατροφή μου γιατί θέλω να θρέψω το σώμα μου, γιατί τα λαχανικά μου δίνουν βιταμίνες, μου δίνουν μέταλλα, μου δίνουν ιχνοστοιχεία, γιατί τα λαχανικά είναι ζωντανή τροφή, γιατί θέλω να τρώω ζωντανές τροφές για να παίρνω ζωή, γιατί θέλω να θρέψω το σώμα μου, γιατί θέλω να φροντίσω το σώμα μου, γιατί αγαπάω το σώμα μου. Και οι άνθρωποι με κιλά δεν αγαπούν το σώμα τους, είναι πολύ θυμωμένοι με τον εαυτό τους και το σώμα τους, οπότε μπαίνουν σε μια διαδικασία πολέμου και η δίαιτα είναι το όπλο τους. Αλλά έτσι δεν μπορούμε να πετύχουμε, βρισκόμαστε σε αδιέξοδο και το διέξοδο είναι η ειρήνη. Μόνο με ειρήνη και ευσπλαχνία μπορεί όλο αυτό το πράγμα να δουλέψει. Αυτά ήθελα να πω. Δεν θα μπερδευτώ άλλο. Αυτά ήθελα να πω.
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την... μπορούμε τώρα λοιπόν να σταματήσω το sharing. Δεν έχω ετοιμάσει κάτι άλλο. Το έκανα stop sharing. Άρα, Δεν το έχεις ναι, κάνει stop ακόμα, share. όχι. Ναι. Ωραία, τέλεια. Είμαι εδώ Τώρα το λοιπόν. έκανες. Λοιπόν, κυρία, έχουμε ρωτήσει εδώ πέρα. Ωραία, με πολύ χαρά. Έχουμε ρωτήσει. Καταρχήν, η Όλγα η Βαρδάκη έκανε την αρχή, αλλά έχει πάρει πολλά like. Ένα από αυτά και το δικό μου. Το διαβάζω. Κάνω υπερφαγικά επεισόδια σχεδόν καθημερινά και πάντα απόγευμα προς βράδυ. Θεωρώ ότι είμαι εξαρτημένη, εθισμένη και θα ήθελα τη γνώμη σας πώς μπορεί να σπάσει αυτό το μοτίβο. Δεν έχω καμία εγκράτεια. Σας ευχαριστώ για την παρουσίαση. Και έχει πάρει, Ωραία, όπως προείπα, μπόλικα like μαζί και το δικό μου. ωραία. Αν οι άνθρωποι τρώγαμε μόνο όσο πεινούσαμε και δεν θα είχε κανένας άνθρωπος πρόβλημα με το βάρος του, τα υπερφαγικά, το να τρώω δηλαδή χωρίς να πεινάω ή το να τρώω μεγαλύτερη ποσότητα φαγητού από αυτή που χρειάζομαι, είναι κάτι που κάνουμε πολλοί άνθρωποι, σχεδόν όλοι οι άνθρωποι. Όμως, σε κάποιες περιπτώσεις αυτό αρχίζει και γίνεται πρόβλημα όταν το φαγητό είναι πάνω από μένα, όταν νιώθω ότι δεν έχω κανέναν έλεγχο, όταν το φαγητό έχει τον έλεγχο. Έτσι λοιπόν θα χρειαστεί το συγκεκριμένο να το δείτε σε δύο διαστάσεις. Η πρώτη διάσταση έχει να κάνει με τη βιοχημία και έχει να κάνει με την πείνα, με τη ρύθμιση της πείνας. Οπότε πολλές φορές το σώμα πεινάει για θρεπτικά συστατικά, όχι μόνο για θερμίδες, και όταν μας που βιώνουμε είναι μια αίσθηση πείνας. Όπως επίσης και όταν μέσα στην ημέρα δεν έχω φάει σωστά τα γεύματά μου, να έχω μια καλή ρύθμιση της γλυκόζης, αυτό που λέμε ισογλυκαιμία, μετά το απόγευμα. Αυτό είναι το ένα κομμάτι και έχει να κάνει με τη βιοχημία και συνήθως δουλεύοντας με τη βιοχημία δεν εστιαζόμαστε ποτέ στην απογευματινή ώρα, εστιαζόμαστε σε όλη την ημέρα πιο πριν. Και ξεκινάμε με αλλαγές από το πρωινό, δηλαδή να βάλετε λίγο πρωτεΐνη στο πρωινό σας, να βάλετε καλά λιπαρά γενικά στη διατροφή σας. Αυτό έχει να κάνει με το κομμάτι της βιοχημίας. Από εκεί και πέρα υπάρχει το κομμάτι το συμπεριφορικό. Τι συμβαίνει το απόγευμα. Τι συμβαίνει το απόγευμα και κάνουμε έναν έλεγχο στο περιβάλλον, εάν υπάρχει κάτι στο περιβάλλον που μου κάνει trigger, υπάρχει να κάνουμε έναν έλεγχο στο συμπεριφορικό κομμάτι, στο περιβάλλον, στο πλαίσιο κατά το οποίο συμβαίνουν αυτά τα υπερφαγικά. Αυτό όμως που μπορώ να σας πω με βεβαιότητα είναι ότι όσο το παλεύετε το υπερφαγικό, τόσο αυτό θα δυναμώνει. Ε, Χρειάζεται να το νομιμοποιήσετε. Και λέγοντας να νομιμοποιήσουμε τα υπερφαγικά, είναι κάτι που μπορεί και να συμβεί. Είναι κάτι που συμβαίνει. Νομιμοποιούμε τα υπερφαγικά και αρχίζουμε να τα παρατηρούμε και να διερευνούμε τη συνθήκη, να διερευνούμε την βιοχημία και αυτά αρχίζουν να μαλακώνουν και να μαλακώνουν και να μαλακώνουν χωρίς να σημαίνει ότι θα σταματήσει να συμβαίνουν. Δεν θα σταματήσουν απαραίτητα να συμβαίνουν. Συμβαίνουν. Το θέμα είναι ότι θα σταματήσει να είναι πρόβλημα για εμάς. Το ότι συμβαίνουν, θα είναι μικρότερα σε ένταση, μικρότερα σε διάρκεια, μικρότερα σε συχνότητα και το σημαντικότερο από όλα είναι ότι δεν θα μας καταπίνουν. Δεν θα είναι αυτή η μαύρη τρύπα που ανοίγει και δεν μπορούμε να κλείσουμε. Ελπίζω να απάντησα στην ερώτηση. Βέβαια, το συναισθηματικό φαγητό και η υπερφαγία είναι ολόκληρο σεμινάριο. Αυτό δουλεύουμε με τους ανθρώπους. Δεν απαντιέται σε μια ερώτηση. Αλλά Έτσι. ελπίζω τουλάχιστον να απάντησα όσο καλύτερα μπορούσα. Ναι. Και είναι και αυτό που λες, είναι προσωπικό του καθενός. Μμμ. Νομίζω θα πρέπει να το δει μαζί σου στη συγκεκριμένη περίπτωση. Ναι, γιατί υπάρχουν πάρα Ωραία. πολλοί άνθρωποι που τα υπερφαγικά λειτουργούν σαν βαλβίδα αποσυμπίεση. Αν αυτό τους το πάρει, σκάνε. Οπότε, καλά που έχουμε και τα υπερφαγικά. Έναν τρόπο δηλαδή ε, να μπορώ να εκτονώνω. Ωραία. Πάω στο επόμενο λοιπόν. Είναι δύο τις ερωτήσεις μαζί.
Λέει η κυρία Λένα, τι κάνουμε τα κιλά και την εμεινόπαυση, πώς θα πίνω πιο πολύ νερό, τη Σούζη πώς την εμπιστευτήκατε. Την εμπιστεύτηκα. Με εμπιστεύτηκε εκείνη. Ναι, έτσι ρωτάει η κυρία, οπότε τους Το μεταφέρω. εμπνευστήκατε μάλλον θα εννοεί αυτά μετά το correction. Ωραία. Λοιπόν, η εμεινόπαυση είναι η πιο προκλητική φάση στη ζωή της γυναίκας. Γιατί, παιδιά, τα πάντα στο σώμα μας ξεκινούν από τις ορμόνες. Δηλαδή, ακόμα και τα συναισθήματά μας δεν είναι αδιαόρατα συννεφάκια, είναι ορμονικές αποκρίσεις. Οπότε, στην εμεινόπαυση, στη φάση της κλιμακτηρίου, που κρατάει περίπου μία διετία, είναι αυτή μέχρι να μπούμε σε μία καινούρια ισορροπία, είναι αυτή η διετία, τριετία που το σώμα βρίσκει καινούργιες ισορροπίες, ορμονικές ισορροπίες, αλλάζουν τα μέσα μας. Και λέγοντας αλλάζουν τα μέσα μας, αλλάζει η ψυχολογία μας, η ανταπόκρισή μας στο στρες, αλλάζει ο μεταβολισμός μας, εννοείται, αλλάζει η κατασκευή μας σωματικά, αρχίζει το βάρος και μπαίνει με διαφορετικό τρόπο, οπότε χρειάζεται να κάνουμε υπομονή, χρειάζεται να αναγνωρίσουμε ότι το σώμα θέλει ένα χρόνο, μία διετία, τριετία για να μπορέσει να ισορροπήσει και να το δούμε με εσπλαχνία, όπως είπα, και χωρίς βίαιες πρακτικές. Το ότι κάνω τη δίαιτα που μου έδωσε η Μυρτώ και δεν που μου είχε δώσει πριν 10 χρόνια και είχα δει καταπληκτικό αποτέλεσμα, αλλά τώρα την κάνω και δεν έχω αποτέλεσμα και την κάνω ακόμα πιο σκληρά και την κάνω ακόμα πιο σκληρά και την κάνω ακόμα πιο σκληρά. Δεν δουλεύει. Το να βλέπουμε λοιπόν ανθρώπους, γυναίκες, συγγνώμη, στη φάση της κλιμακτηρίου, που είναι μια πάρα πολύ ευαίσθητη φάση ψυχοσωματικά για τη γυναίκα, να κάνει ακρότητες, πηγαίνοντας πάρα πολλές ώρες στο γυμναστήριο ή κάνοντας σκληρές δίαιτες, είναι κάτι που δεν πρέπει να κάνει. Αυτό. Την Σούζη, λοιπόν, την εμπνεύστηκα την τρίτη ερώτηση. Θυμάμαι τη δεύτερη, δεν τη θυμάμαι. Τη Σούζη την εμπνεύστηκα μέσα από τις ιστορίες των πελατών μου. Τη Σούζη την εμπνεύστηκα μέσα από εσάς. Η Σούζη είναι μια φανταστική περσόνα, η οποία, όπως είπα, καθρεφτίζει όλα αυτά τα κοινά, γιατί μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση. Εγώ είχα εκπαιδευτεί στο να ακούω. Έχω κάνει σε κάποια σεμινάρια ψυχολογίας και έχω κάνει coaching, οπότε έχω μάθει να ακούω 20 χρόνια τώρα. Και οι ιστορίες των ανθρώπων, αυτό μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση, οι ιστορίες των ανθρώπων, παρόλο που οι άνθρωποι ήταν πολύ πολύ διαφορετικοί, ήταν ίδιες. Χρησιμοποιούσαν τους ίδιους περιορισμούς, βρίσκαν τις ίδιες δυσκολίες, λέγαν τα ίδια πράγματα, κάναν τις ίδιες υποτροφές, κάναν υπερφαγικά με τις ίδιες τροφές. Οπότε, ψάχνοντας και διερευνώντας όλο αυτό, η Σούζη καθρεφτίζει τα κοινά που έχουν οι άνθρωποι που παλεύουν με το βάρος τους. Ωραία. Λοιπόν, πάω στο επόμενο. Όταν παλαιότερα ζούσα μόνη μου, μπορούσα να κάνω αυτό που λέτε, να ακούω το σώμα μου και να ξέρω πότε πεινάω και πότε όχι. Τώρα είμαι μαμά και σύζυγος και στην οικογένεια δίνουμε μεγάλη σημασία στο να τρώμε όλοι μαζί, να μαγειρεύουμε στο σπίτι και να φτιάχνουμε ωραία γλυκά και φαγητά. Αυτό που μου έχει προσφέρει τους από ωραίες τιμές και πολλά επιπλέον κιλά. Τώρα θα ήθελα να απαλλαχθώ από τα επιπλέον κιλά. Καταρχήν, συγχαρητήρια για το ρήμα απαλλαχθώ, από το ρήμα χάνω. Η πρώτη άσκηση που βάζω στους ανθρώπους που συνεργαζόμαστε είναι όσον αφορά το αίτημα να το αναδιατυπώσουμε. Γιατί το χάνω κιλά δεν δουλεύει, οπότε πάρα πολύ ωραία επιλογή του ρήματος. Η αλήθεια είναι ότι ο τρόπος ζωής μας με τον τρόπο διατροφής μας είναι αλληλένδετα συνδεδεμένα. Οπότε, όταν αλλάζει ο τρόπος ζωής μας, όταν αλλάζει το πλαίσιο, όταν αλλάζουν οι υποχρεώσεις, όταν αλλάζουν οι ρυθμοί, όταν αλλάζουν οι αξίες μας, γιατί κάνοντας οικογένεια αλλάζουν πολλά πράγματα, εννοείται ότι αυτό καθρεφτίζει και στον τρόπο που τρεφόμαστε. Και είναι πολύ χαρακτηριστικό στις γυναίκες, στις σύγχρονες γυναίκες, προσπαθώντας να πραγματώσουμε πάρα πολλούς ρόλους, να ξεχνάμε λίγο τον εαυτό μας, να μην τρώω ενώ πεινάω ή να τρώω μόνο και μόνο για να δοκιμάσω κάτι. Οπότε εκεί έχει να κάνει λίγο με το να επανατοποθετηθώ
απέναντι στους ρόλους. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Και το άλλο κομμάτι που κρύβεται στην ερώτησή σας είναι η όρεξη. Είναι ένας από τους τρεις λόγους που οι άνθρωποι τρώμε. Έτσι θα ήθελα να το πω αυτό. Οι άνθρωποι τρώμε για τρεις λόγους μόνο. Ο πρώτος λόγος είναι από πείνα. Επειδή πεινάω, και η πείνα έρχεται από μέσα μου. Ο δεύτερος λόγος που οι άνθρωποι τρώμε είναι από όρεξη. Η όρεξη έρχεται απ' έξω μου. Όταν αισθητηριακά κάτι με διεγείρει. Αισθητηριακά κάτι δω, κάτι ακούσω, κάτι μυρίσω. Οπότε μια μανούλα η οποία βρίσκεται μονίμως σε μια κουζίνα και μαγειρεύει νοστιμιές, εννοείται ότι το αισθητηριακό της είναι συνέχεια διηγερμένο. Οπότε εκεί πέρα έχει να κάνει λιγάκι με τον έλεγχο του ερεθίσματος και την όρεξη. Και αυτή είναι η απάντηση στην ερώτηση. Και το τρίτος λόγος που τρώμε, για να το ολοκληρώσω αυτό, είναι συναισθηματικά. Είτε για να διεγείρουμε, να ενισχύσουμε ένα συναίσθημα, π.χ. στις γιορτές τρώμε, είτε για να παγώσουμε κάποιο συναίσθημα. Οπότε οι άνθρωποι τρώμε και αυτούς τους τρεις λόγους και όταν βρισκόμαστε σε ένα σπίτι με παιδιά που δεν το δέχομαι ότι επειδή υπάρχουν παιδιά πρέπει να υπάρχουν απαραίτητα και λιχουδιές, αλλά αναγκαστικά είμαστε περισσότερο στο μαγείρεμα, οπότε χρειάζεται να κάνουμε έλεγχο του ερεθίσματος. Αυτό. Ωραία. Καλά, έχουμε πολλές ερωτήσεις. Τώρα είδα το chat, 86 Έχω πολλές ερωτήσεις, τις παίρνω και σου λέω τις πιο σημαντικές. Okay. Να πω εγώ όμως πριν προχωρήσω στις ερωτήσεις ότι το Σούζι πάλι τρως είναι ένα εξαιρετικό βιβλίο για να συνειδητοποιήσετε αυτά που λέει η Μυρτώ. Είναι ανάλαφρο. Μου πήρε 1,5 μέρα να το διαβάσω και το έστειλα μάλιστα με SMS στην κυρία να το ξέρει. Το έχουμε σε κλήρωση σήμερα. 2 τυχεροί ή τυχερές θα πάρετε από ένα αντίτυπο. Οπότε συμπληρώστε τα στοιχεία σας και στο τέλος, επί των συμμετεχόντων, θα κάνουμε κλήρωση. Σας το ξαναβάζω στο chat. Μην χάνετε χρόνο. Δηλώστε τα στοιχεία σας. Ως στιγμής έχουν δηλώσει οι 25 από τους 88 συμμετέχοντες. Να υποθέσω ότι οι υπόλοιποι το έχετε. Ερώτηση. Και συνεχίζουμε με την κυρία. Εκεί που λες ξεκινάω και θα πάνε όλα καλά, γίνεται κάτι στη ζωή σου αρνητικό συνήθως, καυγάς, ένταση και εκεί χαλάει η ψυχολογία και την πέφτει στο φαγητό. Τρως και μετά γίνεσαι χειρότερα. Πώς σταματάει όλο αυτό? Η αλήθεια είναι ότι η ζωή μας είναι γεμάτη προκλήσεις. Κάθε μέρα η καθημερινότητά μας είναι γεμάτη προκλήσεις και αν ψάχνουμε να βρούμε αφορμές, μας δίνονται πάρα πολύ καλές αφορμές και δικαιολογίες καθημερινά για να μην κάνουμε αυτά που χρειάζεται να κάνουμε. Δεν θα σταματήσουν να υπάρχουν προκλήσεις, δεν θα σταματήσουν να συμβαίνουν αρνητικά πράγματα ή εντάσεις στη ζωή μας. Ο τρόπος που τα διαχειριζόμαστε είναι αυτό που μπορεί να αλλάξει. Έτσι να πω ότι κάποιες φορές, ναι, μπορεί να φάμε παραπάνω. Κάποιες φορές το φαγητό είναι η λύση. Είναι η βαλβίδα αποσυμπίεσης, είναι ο τρόπος μας να το διαχειριστούμε. Εάν όμως δεν βρούμε και άλλους τρόπους να διαχειριζόμαστε τα δύσκολα ή το φαγητό είναι ο μόνος τρόπος για να διαχειριστούμε τα δύσκολα, εκεί τα πράγματα δεν είναι καλά. Αφενός γιατί οι λύσεις για αυτά που μας απασχολούν δεν κρύβονται στο ψυγείο μας και γιατί το ψυγείο μας δεν κρύβει λύσεις, αλλά μετά μας κάνει και νιώθουμε χειρότερα και μπαίνει όλο αυτό σε μια φαυλότητα γιατί συνειδητοποιούμε ότι τελικά δεν αλλάξαμε τίποτα και μαζί με όλο μας το θυμό από τον καυγά έχουμε και τις ενοχές μας που φάγαμε αυτά που έπρεπε να φάμε. Είναι ένας τρόπος που οι άνθρωποι το διαχειριζόμαστε. Χρειάζεται να βρούμε και άλλους τρόπους να διαχειριζόμαστε τα δύσκολά μας. Και κάπου εκεί πέρα είναι η λύση. Κάποιες φορές ίσως να είναι και το φαγητό. Οπότε την επόμενη φορά αναρωτηθείτε. Είτε φάτε, είτε δεν φάτε, δεν έχει σημασία το τι θα γίνει. Το σημαντικό είναι να μπω στη διαδικασία να κάνω αυτή την εσωτερική κουβέντα μέσα μου. Να μπω σε αυτή τη φάση της διαπραγμάτευσης και να κάνω αυτή την εσωτερική κουβέντα μέσα μου. Να διερευνήσω τι άλλες λύσεις έχω. Να βρω και άλλα πράγματα που με βοηθούν να εκτονώσω τα συναισθήματά μου. Να αναγνωρίσω τα συναισθήματά μου. Όλο αυτό έχει να κάνει με προσωπική δουλίτσα. Θέλω να παρακαλέσω τους συμμετέχοντες που γράφουν το όνομά τους στο chat. Σας έχω βάλει τη φόρμα που λέει κλήρωση
να συμπληρώσει τα στοιχεία σας από το chat. Δεν μπορώ να πάρω τα στοιχεία σας και να τα βάλω εγώ στη φόρμα. Οπότε παρακαλώ δείτε πιο πάνω στο chat. Έχω βάλει ευκρινώς ότι δύο τυχεροί από τους παρόντες θα κερδίσουν το βιβλίο. Έχει σύνδεσμο για την κλήρωση. Βάζετε εκεί τα στοιχεία σας. Από την προηγούμενη φορά που το είπα, από τους 25, έχουμε πάει στους 40. Πάμε πάρα πολύ καλά. Και συνεχίζουμε με την κυρία λοιπόν. Κυρία, όταν κάποιος πρέπει να χάσει κιλά πολλά, μπορεί μόνο με διαιτολόγο ή και με συνδυασμό ψυχολογικής υποστήριξης? Ο ιδανικός συνδυασμός, επειδή το θέμα του βάρους είναι πολύ παραγωγικό και η διαδικασία της σύντησης είναι πολυεπίπεδη. Οπότε η θεραπευτική ομάδα που πλαισιώνει σωστά τα θέματα του βάρους είναι γιατί όπως είπα είναι πάρα πολύ σημαντικό το τι θα φάω, okay. Είναι γυμναστής, γιατί η γυμναστική και η άσκηση είναι σαν δύο πόδια, η δραστηριότητα. Και είναι και ο ψυχολόγος και ο γιατρός, σε περίπτωση που χρειάζεται. Γιατρός, σε περίπτωση που υπάρχουν θέματα που σχετίζονται με το υπερβάλλον βάρος, που συνήθως υπάρχουν, και ο ψυχολόγος για να αν το άτομο θεωρεί ότι κάνει ψυχαναγκαστική σύντηση, δηλαδή ότι έχει θέματα για την διαχείριση, ότι κυρίως το φαγητό του είναι συναισθηματικό. Αυτό πρέπει να το δουλέψει και να εργαστεί με ψυχολόγο. Και η θεραπευτική ομάδα, ακριβώς επειδή είναι πολύ παραγωγικό, έχει αυτές τις 4 ειδικότητες. Ωραία. Τώρα θα την ξανακάνω την ερώτηση. Τα βουλημικά σοκ πώς μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε? Πολλές φορές συμβαίνουν όταν μας δίνουν ψυχολογικά, κάποιες καταστάσεις, εργασιακό στρες. Τι μπορούμε να κάνουμε για να τα αποφεύγουμε όταν έχουμε αυτή την τάση? Ξέρω ότι έχω ξαναπεί περίπου αυτή την ερώτηση. Ναι, παρατηρήστε λιγάκι και μόνοι σας, παιδιά, τις λέξεις που χρησιμοποιείτε. Αντιμετωπίσω. Αυτό είναι πολεμικό. Δηλαδή κάτι μου συμβαίνει και εγώ θέλω να το παλέψω. Αυτό είναι πολεμικό. Έχει να κάνει με την αντιμετωπίσω, αποφύγω. Αυτές οι λέξεις έχουν να κάνουν, προάγουν τον πόλεμο. Θέλω να το αντιμετωπίσω, οπότε εγώ σφίγγομαι. Κάποιες φορές θα τα καταφέρω, άλλες φορές δεν θα τα καταφέρω και θα νιώθω ματαιωμένος. Δεν έχει να... Για αρχή χρειάζεται να τα κατανοήσω, όχι να τα αντιμετωπίσω. Να τα κατανοήσω, να τα διαβάσω, να τα παρατηρήσω, να αναγνωρίσω ότι για να τα κάνω δεν είμαι βλαμμένη να κάνω πράγματα τα οποία με βλάπτουν. Κανένας άνθρωπος, έτσι. Κάτι μου εξυπηρετούν τα βουλημικά, τα ξεσπάσματα στο φαγητό, κάτι μου εξυπηρετούν. Τα κάνω γιατί εκείνη τη στιγμή δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Τα κάνω γιατί αν δεν τα κάνω θα σκάσω. Οπότε ας ξεκινήσετε αντιμετωπίζοντας τα, να τα αναγνωρίζετε, να δείτε τι εξυπηρετούν για εσάς, να παρατηρήσετε πότε τα κάνετε, με τι τροφές τα κάνετε, κάτω από ποια συνθήκη τα κάνετε. Τι είναι αυτό που θέλετε να εκτονώσετε, πώς νιώθετε, ποιο είναι το συναίσθημα που σας οδηγεί εκεί. Οι άνθρωποι ούτως ή άλλως έχουμε πολύ φτωχό λεξιλόγιο όσον αφορά τα συναισθήματά μας. Οπότε είναι πάρα πολύ ωραία ερώτηση, γιατί επαναλαμβάνεται και ξαναεπαναλαμβάνεται, γιατί χρειαζόμαστε λύσεις για να μπούμε σε πόλεμο, χρειαζόμαστε όπλα. Πείτε μου ένα όπλο για να σταματήσω να κάνω τα βουλημικά. Όχι, παιδιά, κάντε ειρήνη. Δείτε τι εξυπηρετεί για εσάς. Εναλλακτικό, αλλά όχι, δεν είναι εναλλακτικό, είναι πραγματικό. Μόνο έτσι τα βουλημικά μαλακώνουν. Όσο τα παλεύουμε, φουντώνουν. Και αν όχι εκείνη τη φορά που θα πω όχι και θα κρατηθώ και θα κερδίσει ο διαιτολόγος μέσα μου, την επόμενη φορά ή τη μεθεπόμενη φορά ή τη φορά που θα με βρει λίγο πεσμένη, λίγο κουρασμένη, λίγο στρεσαρισμένη. Ωραία. Έχουν συμπληρώσει και άλλοι τα στοιχεία τους. Δεν έχω άλλες ερωτήσεις. Είναι 9 και 12, οπότε θα κατεβάσω το αρχείο για να κάνουμε την κλήρωση. Θέλει κάποιος ή κάποια συμμετέχουσα να μιλήσει και live, αντί να μεταφέρω εγώ τις ερωτήσεις σας? Και εγώ βλέπω και άλλες ερωτήσεις. Εγώ θέλω να απαντήσω αν υπάρχουν βότανα που βοηθούν το μεταβολισμό. Αυτά δεν τα έκανα, γιατί εντάξει. Ναι, η αλήθεια είναι όμως ότι αν υπήρχαν, παιδιά, τέτοια βότανα ή τέτοια φάρμακα ή τέτοιες λύσεις, δεν θα υπήρχαν γύρω μας άνθρωποι με παραπάνω κιλά.
Ξεκάθαρα, έτσι. Οπότε το γεγονός ότι υπάρχουν άνθρωποι με παραπάνω κιλά και πιστέψτε με, η βιομηχανία, η φαρμακοβιομηχανία έχει προσπαθήσει πάρα πολύ να βρει αυτό το μαγικό χάπι για το αδυνάτισμα. Αλλά η υγεία μας δεν είναι κάτι το οποίο πωλείται. Κάτι το οποίο πωλείται στα φαρμακεία ή στα ιατρεία ή στα γραφεία. Η υγεία μας είναι ένα αγαθό το οποίο κατακτάται. Κατακτάται μέσα από τις καθημερινές μας επιλογές, μέσα από τις καθημερινές μας δράσεις. Αυτό ήθελα να πω. Τελειώ. Ωραία. Θα χαρώ Λοιπόν, πάρα πολύ να γνωρίσετε τη Σούζη. ναι, είναι εξαιρετική. Μισό λεπτό τώρα εγώ. Όποιος θέλει μπορεί να ανοίξει το μικρόφωνο ή όποια θέλει να μιλήσει κατευθείαν με την Μυρτώ μας για να μου δώσει το δικαίωμα να κατεβάσω το εξελάκι και να κάνουμε την κλήρωση. Ελεύθερα. Όποιος θέλει, όποια θέλει, ανοίγει και μιλάει. Ναι, μήπως μας ξέφυγε κάποια ερώτηση, μήπως άφησα κάτι αναπάντητο. Και ο Νίκος ψάχνει πώς κάνει export το αρχείο, γιατί μάλλον κουράστηκε σήμερα και δεν το βλέπει το πώς κάνει export. Και να κάνω εγώ μια ερώτηση. Παρακαλώ. Με λένε Ελένη. Θέλω να ρωτήσω τώρα, ποια είναι η ιδανική συνθήκη αν εγώ είμαι μπερδεμένη πόσα κιλά θέλω να χάσω. Κάπως Μυρτώ το έχεις απαντήσει όσο σε ακούμε. Συγγνώμη τον ελληνικό, αλλά νομίζω ότι είμαστε όσοι σε ακούμε, σε νιώθουμε πολύ οικία με τη λογική ότι σε κάτι από τη δικιά μας ψυχή. Και το δικό μας εντός αγώνα και δεν πρέπει να βάζουμε αρνητικό πρόσημο, όπως το είπες και εσύ. Ποια θα ήταν η ιδανική συνθήκη, αν ήθελα εγώ να ξεκινήσω να χάνω τα κιλά, να κάνω αυτό που είπες η Ειρήνη, κάπως έτσι? Ναι, καταρχήν να ξεκινήσεις μπαίνοντας σε διαδικασία για τους σωστούς λόγους. Να ξεκινήσεις μπαίνοντας σε μια διαδικασία να φροντίσεις τον εαυτό σου για τους σωστούς λόγους. Όχι επειδή στο λέει κάποιος, όχι επειδή χρειάζεται ή πρέπει. Να ξεκινήσεις για τους σωστούς λόγους και να μπεις στην διαδικασία βάζοντας ρεαλιστικούς στόχους και έχοντας ρεαλιστικές προσδοκίες από τον εαυτό σου. Έτσι λοιπόν στο δυνάτισμα βλέπουμε πολλές φορές ανθρώπους οι οποίοι δεν ξεκινάνε γιατί έχουν ένα αυξημένο βάρος και μπαίνουν στη διαδικασία στο ίντερνετ, γιατί στο ίντερνετ υπάρχουν τα πάντα, να ξέρετε. Όχι. Δεν υπάρχουν και πρέπει να προσέχουμε τι διαβάζουμε, αλλά πάρα πολλή πληροφορία υπάρχει εκεί έξω. Ας πούμε, ένας άνθρωπος ο οποίος είναι 120-130 κιλά, μπαίνει, βλέπει το βάρος του σε σχέση με το ύψος του και του λέει ότι πρέπει να είναι 80. Και αυτό από μόνο του, ότι βάζει τον εαυτό του μέσα σε νούμερα και βλέπει πόσο μακριά είναι από το στόχο του, μπορεί να τον αποτρέψει από το να ξεκινήσει και να μπει σε μια διαδικασία. Οπότε χρειάζεται να ξεκινήσουμε για τους σωστούς λόγους και να ξεκινήσουμε φτιάχνοντας το περιβάλλον της συνθήκης και έχοντας ρεαλιστικές προσδοκίες και ρεαλιστικούς στόχους, δίκαιοι, να είμαστε δίκαιοι απέναντι στον εαυτό μας. Ελένη, απάντησα. Ναι, είναι πολύ καλά. Να κάνω και μια άλλη ερώτηση τώρα που μου ήρθε αυθόρμητα. Εγώ είμαι και λίγο πολυλογώ. Ότι εγώ βλέπω ότι όποτε με ζυγίζομαι, αν βλέπω κάτι αρνητικό από μια δικιά μου κατακράτηση, οτιδήποτε, μπορεί να κάνω υπερφαγικό. Το βλέπω σαν απογοήτευση. Μήπως είναι καλύτερα να μην ζυγίζομαι, να μετριέμαι με τα ρούχα. Δεν ξέρω, δεν έχω κατασταλάξει. Θέλω τη γνώμη σας σε αυτό. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραία ερώτηση και πρέπει να σου πω ότι ένα ατυχές ζύγισμα είναι από τις πιο συνηθισμένες αφορμές για να σταματήσει κάποιος την διαδικασία. Είναι, επειδή όπως είπαμε, είναι διαδικασία, είναι αποτυχημένο ένα ατυχές ζύγισμα, το οποίο μπορεί να συμβεί για πάρα πολλούς λόγους. Γιατί δεν έχω πάει τουαλέτα, γιατί περιμένω περίοδο, γιατί έφαγα όσπρια, γιατί έχω. Για πάρα πολλούς λόγους μπορεί να έχω ένα ατυχές ζύγισμα. Επειδή λοιπόν οι άνθρωποι συνηθίζουμε να κρίνουμε όλη την δράση εκ του αποτελέσματος και το αποτέλεσμα είναι το βάρος, είναι σαν να ματαιώνεται η προσπάθεια και αυτό ακριβώς που είπες, τα ατυχή ζυγίσματα, είναι από τις πιο συνηθισμένες αφορμές να χαλάσει κάποιος τη διαδικασία και να σας πω ότι και τα πολύ αισιόδοξα ζυγίσματα επίσης είναι αφορμή για να φύγει κάποιος από την διαδικασία. Η ζυγαριά λοιπόν και η μέτρηση του βάρους είναι ένα εργαλείο που χρησιμοποιούμε οι διαιτολόγοι. Χρειάζεται λίγο προσοχή στο πώς το αξιολογούμε και χρειάζεται σίγουρα να έχουμε και άλλα εργαλεία για να μετράμε την πρόοδό μας εκτός από το βάρος.
Έτσι λοιπόν, όταν εμείς βάζουμε στόχους, δεν βάζουμε μόνο στόχους στα νούμερα, γιατί οι άνθρωποι δεν είμαστε νούμερα. Βάζουμε στόχους συμπεριφορικούς. Και εγώ σε προσωπικό επίπεδο, στην πρακτική μου, ποτέ δεν επιβραβεύω τους ανθρώπους αν διώξανε κιλά. Ε, Επιβραβεύουμε πάντα δράσεις. Τους επιβραβεύω για το αν ήπιαν το νερό που χρειάζεται, για το αν φάγαν τα λαχανικά, για το αν είχαν οργανωμένα γεύματα, για το αν μαγειρέψαν για τον εαυτό τους ένα φροντισμένο πιάτο. Επιβραβεύουμε τις δράσεις. Και το αποτέλεσμα, παιδιά, νομοτελειακά θα έρθει. Όταν βάζεις τη ζυγαριά απέναντι, μονίμως κάτι κυνηγάω, το οποίο με ματαιώνει. Και με ματαιώνει όχι γιατί δεν έρχεται, θα φύγει το βάρος, αλλά γιατί πολλές φορές ο κόπος μου και ο αγώνας μου δεν είναι αντάξιος για το αποτέλεσμα. Οπότε ναι, για πολλούς ανθρώπους η ζυγαριά δεν είναι καλό εργαλείο να την χρησιμοποιούν. Είναι σαμποτέρ στην προσπάθεια του αδυνατίσματος. Το λέει και η Σούζη, έχει ένα κεφάλαιο με μια ζυγαριά τέρας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ελένη, για την ερώτηση. Νομίζω θα πάω να πάρω το βιβλίο για να δω τι λέει αυτή η περιβόητη Σούζη. Ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ από μένα. Καληνύχτα. Μία ερώτηση να κάνει σχετικά σεμινάρια ή ατομικές συνεδρίες. Ναι, κάνω ατομικές συνεδρίες, έκανα και ομαδικές συνεδρίες. Οι φωτογραφίες που σας έδειξα για το πώς γεννήθηκε η Σούζη ήταν από ομαδικές μου συνεδρίες. Και ιδιωτεύω κανονικά στην περιοχή στο Χαϊδάρι. Έχω το site και κάνω συνεδρίες και εξ αποστάσεως. Και αν θα υπάρχει και Σούζη 2. Είδες ιδέες. Ναι. Δεν ξέρω αν η Σούζη θα συνεχίσει να αναβιώνει μέσα από τα social ή αν θα έρθει σε έναν δεύτερο κύκλο, γιατί όπως είδατε αυτό είναι σπήρα, οπότε μαθαίνουμε πράγματα και να τοποθετούμαστε. Μπορεί, αλλά προς το παρόν δεν έχω ξεκινήσει κάτι. Ωραία ιδέα όμως. Εντάξει. Λοιπόν, θα με βοηθήσει με την κλήρωση. Ναι, Κάνουμε χαρούμενους 2 θεατές. Τι να κάνω? Χαρούμενους 2 θεατές. Θέλουμε από το νούμερο 3 έως το νούμερο 54. Ωραία, εγώ θέλω οπωσδήποτε το 8, γιατί το 8 είναι το αγαπημένο μου νούμερο. 8, Ριγάκη Κωνσταντίνα. Η κυρία Ριγάκη Κωνσταντίνα είναι η πρώτη τυχερή, αρκεί να μας γράψει στο chat ή να ανοίξει το μικρόφωνο της και να πει ότι είναι μαζί μας. Η κυρία Ριγάκη Κωνσταντίνα. Είναι μαζί μας. Λοιπόν, να πω δεύτερο νούμερο. Θα πω το νούμερο 17, γιατί βγάζει άθροισμα 8. Θα επιμείνω στο 8. 17. Ναι. Μάρο Χαχαμίδου Χωραφά. Η Μάρο είναι μαζί μας. Ή ανοίγει το μικρόφωνο και μας το λέει. Ναι, εδώ είμαι. Ή το γράφει στο chat. Εδώ. Εδώ είναι, το άκουσα καλά κι εγώ. Ναι, είναι εδώ. Ωραία. Η Ριγάκη Κωνσταντίνα δεν τη βρίσκουμε, άρα η κυρία προτάει αν μπορείτε... Αχ, η Μαρία Γοραφά εδώ είναι. Ωραία, εδώ είναι η Μαρία. Η Μαρία που ρωτάει αν μπορεί να το ξαναδεί. Και η Κωνσταντίνα είναι εδώ. Και οι δύο είναι εδώ. Τέλεια. Χωρίς σας ευχαριστώ. Συγχαρητήρια. Η Μαρία που ρωτάει αν θα μπορέσει να το δει από την αρχή. Σε 2 μέρες θα είναι δημοσιευμένο στο κανάλι το YouTube της Όμορφης Ζωής. Και φυσικά θα μπορείτε να το δείτε. Τώρα, παρακαλώ την Κωνσταντίνα και τη Μάρο να μου στείλουν τις διευθύνσεις τους στο email που λάβατε τις οδηγίες σύνδεσης για να τις προωθήσουμε στις εκδόσεις Ιβίσκος και να σας στείλουν το αντίτυπο του βιβλίου σας. Οκ, λέει η Μαρία, πιστεύω ότι το έχει ακούσει και η Κωνσταντίνα. Μισό το να αποθηκεύσω εγώ και το αρχείο για να είμαστε σίγουροι. Αν τυχόν δεν τα λάβω να σας το θυμίσω κι εγώ.
Α, έλα μωρέ. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν έτσι τόσο όμορφο κοινό. Ελπίζω λίγο να φωτίσαμε αυτό το μονοπάτι. Ευχαριστηθήκατε. Για γράψτε στο chat να βάλουμε κάτω από την ομιλία. Ευχαριστηθήκατε σήμερα. Είπαμε τίποτα που σας προσφέραμε κάτι. Νομίζω ότι είναι η ώρα τέτοια που οι άνθρωποι έτσι φεύγουν. Είπαμε μέχρι τις 9-9:30. Ναι, μέχρι εκεί. Νικό, θα μπορούσα να κάνω μια ερώτηση στη Μυρτώ, γιατί μπήκα και λίγο αργά και δεν ξέρω αν υπόθηκε κάτι. Η Μυρτώ, αν συμφωνεί. Ναι, Μυρτώ, θα ήθελα να σε ρωτήσω, ειδικά για εμάς τις γυναίκες, αφορά εμάς τις γυναίκες, λίγο πριν την περίοδο, την έμεινε νωρίς, δηλαδή κάθε μήνα. Γιατί συμβαίνουν αυτές οι αναλλαγές, ας πούμε, στη διάθεση όσο αφορά το φαγητό και στην ποσότητα και σε όλα, και στην όρεξη και στη διάθεση για συγκεκριμένα τρόφιμα και στον εκνευρισμό μας και γιατί είναι οι ορμόνες τέτοιες. Το ορμονικό προφίλ, όπως το είπα, καθορίζει πάρα πολλά πράγματα από τα επίπεδα ενέργειάς μας, το πώς μπορούμε να συγκεντρωνόμαστε, την απόδοσή μας μέσα στην ημέρα και σίγουρα ρυθμίζουν την όρεξη. Οπότε αυτό έχει διακυμάνσεις και στην περίοδο και στη φάση της εμεινόπαυσης. Αυτό αφορά τη χημεία του σώματος και είναι κάτι που συμβαίνει. Και είναι κάτι στο οποίο οι γυναίκες εκπαιδευόμαστε. Όντως, τις ημέρες πριν την περίοδο μπορεί να θέλουμε λίγο περισσότερο γλυκό ή μπορεί να φάμε και άλλη μερίδα σνακ και αυτό είναι εντάξει να συμβαίνει. Έχει μία έτσι ροϊκότητα ανάλογα με το κύκλο το οποίο αφορά τις ορμόνες. Γιατί υπάρχουν πράγματα που έχουμε στο μυαλό μας, υπάρχουν όμως πράγματα που γράφουν στο σώμα μας και τις ορμόνες δεν μπορούμε να τις αλλάξουμε, έτσι είναι. Μία κυρία που ρωτάει μπορεί να προμηθευτεί το βιβλίο. Στο σύνδεσμο που θα σας στείλω για το βίντεο του YouTube θα σας βάλω το σύνδεσμο και για το βιβλίο. Και σε όλα τα βιβλιοπωλεία βέβαια κυκλοφορεί, έτσι, κυκλοφορεί σε όλα τα βιβλιοπωλεία. Θα τους το στείλω για να το δουν, να δουν τον τίτλο, τις εκδόσεις Ιβίσκος και αυτά, θα τους στείλω το σύνδεσμο να μπορέσουν να το δούνε. Μυρτώ, ευχαριστήθηκες από εμάς, ήμασταν καλοί. Εγώ πάρα πολύ ευχαριστήθηκα. Δεν ήμουνα, εγώ χάρηκα και πραγματικά νιώθω τιμή κάθε φορά που μου δίνετε έτσι βήμα. Οπότε ευχαριστώ πάρα πολύ και το κοινό που ήταν και για τις ερωτήσεις σας. Ευχαριστώ πολύ. Καλή ξεκούραση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας. Καλό βράδυ, γεια σας. Γεια σας.